είμαστε σοσιαλιστικό κόμμα, πρέπει οπωσδήποτε πριν απ' όλα να πάρουμε την ισότητα των ευκαιριών. Με την έννοια ότι μην δημιουργήσουμε και εμείς ανισότητα ανάμεσά μας. Δηλαδή, παιδιά που οι οικογένειες τους έχουν υπολογιστεί, παιδιά που δεν έχουν υπολογιστεί. Ή αν τους φέρνουμε σε κάποιο κέντρο εκπαίδευσης, σε ποιο νησί θα είναι αυτό το κέντρο και πώς μετακινούνται οι άλλοι. Άρα πρέπει να το δούμε και γεωγραφικά και από άψη υποδομών. Η δεύτερη προϋπόθεση είναι να έχουν όλοι εύκολη πρόσβαση σε ό,τι αφορά το κόστος, τη μετακίνηση και τις υποδομές. Η τρίτη προϋπόθεση, πολύ βασική, είναι να είναι πραγματικά ελκυστικό αυτό το σύστημα. Και για τα παιδιά και για τους εκπαιδευτικούς. Και τελικά και για τις οικογένειες που είναι από πίσω. Δηλαδή, μην το νιώσουν με ένα άγχος ότι τώρα πρέπει κάπου να τρέξουμε, να μπούμε στην πληροφορική, δεν τα καταφέρουμε, πού θα έχουμε υποστήριξη. Πρέπει να βρούμε με κάθε τρόπο να λύσουμε το θέμα της ελκυστικότητας. Η τέταρτη προϋπόθεση είναι να είναι διαδραστικό το σύστημα. Δεν πρέπει να είναι μόνο μια εκπομπή μηνυμάτων, πρέπει να είναι ένα παρεδώσει από τους υπεύθυνους με τα παιδιά, με τους άλλους εκπαιδευτικούς κτλ. Ένα διάλογο. Το πέμπτο, αυτονόητο, βγαίνει από το προηγούμενο, πρέπει να δούμε τους κατάλληλους εκπαιδευτές και εκπαιδευτικούς. Εδώ, επιτέλους, να κάνω μια πρόταση. Μπορεί να μην είναι πάρα πολύ ρεαλιστική για την ελληνική πραγματικότητα, νομίζω όμως με λίγη καλή θέληση μπορεί να φτάσουμε. Πώς θα βρούμε τους πραγματικά κατάλληλους, που και να μπορούν, αλλά και να θέλουν, να μην εισπράξουμε την κρίνια, δεν μπορώ, δεν ξέρω πώς θα μετακινηθώ κτλ. Ίσως δεν θα ήταν τοπικό λοιπόν να καταθέσουμε την πρόταση ότι θα μπορούσαμε να παρακάμψουμε το γνωστό τρόπο πρόσληψης εκπαιδευτικών και να βρούμε εθελοντές εκπαιδευτικούς, δηλαδή να πάρουμε έναν τριαντάρι για παράδειγμα που έχει πάθος για αυτό το θέμα, που θα ήθελε να πάει σε ένα μικρό νησί, γιατί αγαπάει και την οικολογία, θέλει να ζήσει 5 χρόνια σε νησί και πραγματικά και να ξέρει και να έχει πάθος για να πετύχει αυτό το εγχείρημα. Τότε θα πηγαίναμε μήκα μπροστά από το ξέρετε να βρούμε τώρα έναν παραδοσιακό εκπαιδευτικό, μπορεί ο άνθρωπος να μην είναι μες στην κουλτούρα του, να αντιστέκεται, να έχει δυσκολίες, να τις κατανοούμε κλπ. Το έκτο είναι να υπάρχει μια ομάδα συντονισμού και παρακολούθηση συνεχής. Έτσι ώστε να μπορεί να παρακολουθεί το πρόγραμμα, να παρεμβαίνει, να το βελτιώνει, να το αξιολογεί. Το έβδομο είναι ότι πρέπει να δούμε πολύ προσεκτικά τους χρόνους που θα χρειαστούν. Ένα πλάνο. Τι θα γίνει το πρώτο χρόνο, το δεύτερο, το τρίτο. Μην βιαστούμε. Είναι πολύ σημαντικότερο να πάμε σιγά, σταδιακά, πιλωτικά και να πετυχαίνουμε κάθε βήμα παρά να βιαστούμε να μειωθούμε πάρα πολύ. Εννοείται το 8ο είναι το κόστος, αυτονόητο. Είναι πολύ σημαντική παράμετρο, οι δύο μέρες μου που θα είναι ανάγκη. Το ένατο είναι η συνέργεια και είναι πολύ σημαντικό ότι είναι μαζί μας η τοπική. Δηλαδή πρέπει να υπάρχει μια συνέργεια της τοπικής αυτοδιοίκησης, όλα τα του εκπαιδευτικού κόσμου για να πετύχει το εγχείρημα. Και τελικά το 10ο είναι να δούμε πολύ προσεκτικά ποια είναι τα συγκριτικά πλεονεκτήματα. Υπάρχουν μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα σε αυτή την υπόθεση. Πρέπει να δούμε τα συγκριτικά πλεονεκτήματα, τονίσουμε και να δώσουμε μεγάλη μάχη για να αμβλύνουμε τα όποια μειονεκτήματα.